Καλησπέρα σας. Σήμερα με αφορμή ενός λάθους που είχα παρατηρήσει στο βέλγικο τουρνουά, αποφάσισα να μιλήσω για δύο λέξεις. Βέβαια η λέξη η οποία έγινε λάθος είναι η μία από αυτές. Απλά θέλησα να παρουσιάσω δύο λέξεις οι οποίες φαίνεται να έχουν κοινό πρώτο συνθετικό, όμως η ομοιότητά τους είναι μονάχα ορθογραφική και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πιο προφανή από τις δύο λέξεις. Είναι η λέξη νεόσικος. Στο λεξικό του Μπαμπινιώτη ορίζεται ως το τμήμα του λιμανιού που καλύπτεται από στέγαστρο και προορίζεται για τη φύλαξη των πλοίων τα οποία έχουν ανελκυστεί από τη θάλασσα. Στο λεξικό του Τριανταφυλλίδη έχει παρεμφερεί ορισμό ως υπόστεγο με χωρίσματα κοντά στην ακτή πολεμικού λιμανιού όπου στεγάζονταν τα πλοία. Στο λεξικό Λίντελ και Σκοτ μας εξηγείται ότι η λέξη εμφανίζεται στον Αριστοφάνη με την έννοια του νεωρίου, του ναυστάθμου και του ναυπηγείου, ενώ σε Ηρόδοτο και Θουκυδίδη η λέξη απαντάει στο πληθυντικό, ως τα στέγαστρα, οι ράμπες ναυπηγεία, χτίσματα δίπλα στη θάλασσα, στα οποία ήταν δυνατή η κατασκευή, επισκευή, η στάθμευση των πλοίων και τα οποία ήταν παραρτήματα του νεωρίου. Όπως προκύπτει από τα παραπάνω, η ετυμολογία της λέξης νεόσικος προέρχεται από τη λέξη ναύς, το πλοίο, το γνωστό μας, της οποίας η γενική είναι νεός και τη λέξη οίκος. Σε αντίθεση με άλλες λέξεις που έχουν το ίδιο πρωτοσυνθετικό, όπως για παράδειγμα η λέξη νεόριο, η λέξη νεόσικος διατηρεί το σίγμα, καθώς το δεύτερο συνθετικό αρχίζει από φωνή, διατηρεί το εφωνικό σίγμα και έτσι παράγεται η λέξη νεόσικος.